λέξη λιποαναρρόφηση είναι μια πολύ γνωστή λέξη. Ίσως πάρα πολύ γνωστή τόσο που έχει παρεξηγηθεί. Ο καθένας την εννοεί με διαφορετικό τρόπο. Υπάρχουν άτομα που νομίζουν ότι με λιποαναρρόφηση θα αδυνατήσουν. Υπάρχουν άλλα άτομα που νομίζουν ότι μπορούν να γίνουν τα πάντα με λιποαναρρόφηση, ότι μπορούν να σχεδιάσουν ό,τι θέλουν στο χαρτί και να γίνει στην πράξη. Στην πραγματικότητα, η λιποαναρρόφηση είναι μία μέθοδος η οποία απευθύνεται σε αφαίρεση τοπικού πάχους. Δεν αφορά στα άτομα που θέλουν να χάσουν κιλά, δεν είναι μέθοδος απώλειας κιλών, απλώς μέθοδος αφαίρεσης τοπικού πάχους, θα το έλεγα με άλλο τρόπο, ισιώνουμε μία επιφάνεια, εξομάλυνση μιας επιφάνειας. Υπάρχει ως μέθοδος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Με τον καιρό βέβαια εξελίσσεται. Πρόσφατα, την τελευταία δεκαετία, έχουν έρθει στο προσκήνιο πολλές καινούργιες μέθοδοι. Από αυτές, εγώ θεωρώ ότι η πλέον αποτελεσματική είναι η laser λιπόλυση, η λιπόλυση με laser. Και είναι αυτή την οποία έχω υιοθετήσει και εγώ στην καθημερινή πρακτική μου. Μάλιστα, αυτό το οποίο μου αρέσει, αυτό το οποίο κάνω, είναι συνδυασμό της laser λιπόλυσης με παλμική λιποαναρρόφηση. Είναι δύο διαφορετικές μέθοδοι, και οι δύο εξελιγμένες, και οι δύο στην αιχμή της τεχνολογίας, τις οποίες τις συνδυάζω και θεωρώ ότι δίνουν ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Πώς γίνεται η laser λιπόλυση? Υπάρχει ένα μηχάνημα laser, το οποίο παράγει ενέργεια. Η ενέργεια αυτή είναι σε μήκος κύματος τέτοιο, το οποίο απορροφάται επιλεκτικά από το λίπος. Τι θέλουμε? Θέλουμε να λιώσουμε το λίπος χωρίς να επηρεάσουμε τους υπόλοιπους ιστούς. Άρα θέλουμε επιλεκτικότητα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα λέιζερ το οποίο παράγει ενέργεια επιλεκτική για το λίπος. Αυτό το οποίο μάλιστα έχω προτιμήσει και χρησιμοποιώ στην καθημερινή μου πρακτική είναι το Slim Lipo. Το Slim Lipo θεωρείται το πλέον εξελιγμένο λέιζερ που υπάρχει αυτή τη στιγμή παγκοσμίως. Έχει δύο μήκη κύματος. Το ένα είναι για λιώσιμο του λίπους και το άλλο είναι για σύσφυξη του δέρματος. Είναι τα δύο βασικά θέματα που θέλουμε στη λιποαναρρόφηση. Λιώνει το λίπος, μπαίνει μια οπτική ίνα, η οποία μπαίνει κάτω από το δέρμα, αφού προηγουμένως βέβαια έχουμε κάνει κάποιο είδος αναισθησίας. Μπορεί να είναι τοπική αναισθησία, μπορεί να είναι γενική ή επισκληρίδιος ή διάφορα είδη αναισθησίας τα οποία συζητάμε με το υποψήφιο άτομο. Μπαίνει η οπτική ίνα κάτω από το δέρμα, διοχετεύει ενέργεια, η οποία λιώνει το λίπος. Αφού λιώσει αυτό το λίπος, έχουμε δύο επιλογές. Η μία είναι να το αφήσουμε, να το απορροφήσει από μόνος του ο οργανισμός, η άλλη είναι να το αναρροφήσουμε εμείς. Συνήθως το αναρροφούμε εμείς για να έχουμε πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Για την αναρρόφηση αυτή του λίπους, εγώ χρησιμοποιώ την παλμική λιποαναρρόφηση. Η παλμική τι είναι? Είναι μια κάνουλα που ρουφάει, αλλά έχει ένα μηχανισμό ο οποίος πάλεται. Κάνει 5.000 παλμούς το λεπτό. Αυτό μας δίνει ταχύτητα. Η ταχύτητα έχει ένα σημαντικό πλεονέκτημα, ότι μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιούμε πολύ λεπτές κάνουλες. Άρα έχουμε το πλεονέκτημα της λεπτής κάνουλας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο προτιμούμε την παλμική λιποαναρρόφηση, για το πλεονέκτημα κυρίως της λεπτής κάνουλας. Αφού λοιπόν είπαμε λιώσουμε το λίπος με το λέιζερ, με μια οπτική ίνα η οποία μπαίνει από μια μικρή τρυπούλα, από την ίδια τρύπα βάζουμε μια λεπτή κάνουλα και αναρροφούμε αυτό το λιωμένο λίπος. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Τα πλεονεκτήματα του λέιζερ είναι τρία. Το ένα είναι ότι κάνει πιο ομοιόμορφο λιώσιμο του λίπους. Τι θέλουμε στη λιποαναρρόφηση? Θέλουμε ομοιομορφία. Δεν θέλουμε αλλού πολύ, αλλού λίγο. Αυτό είναι που φοβόμαστε και αυτό βλέπουμε σε μια αποτυχημένη λιποαναρρόφηση, ότι αλλού έχει πάρθει πολύ λίπος, αλλού λιγότερο. Εδώ λοιπόν έχουμε μια ομοιομορφία, μια ομοιογένεια στην αναρρόφηση. Το δεύτερο πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε μικρότερο χρόνο αποθεραπείας, λιγότερες μελανιές, πριξίματα κλπ. Και το τρίτο είναι αυτό που είπαμε, η σύσφυξη του δέρματος. Ιδίως το Slim Lipo, επειδή έχει μήκος κύματος για τη σύσφυξη του δέρματος, διοχετεύει ενέργεια κάτω από το δέρμα, προκαλεί μια ρίκνωση, επομένως δεν έχουμε τη χαλάρωση την οποία φοβόμαστε. Τι φοβούνται τα περισσότερα άτομα που έρχονται? Τι μου λένε? Γιατρέ, μήπως αφαιρώντας αυτό το λίπος μου κρεμάσει το δέρμα? Αυτό είναι μια λογική σκέψη. Αυτό όμως το αποφεύγουμε με το λέιζερ, το οποίο κάνει ένα βαθμό σύσφυξης του δέρματος. Μην φανταστούμε φυσικά
κάτι υπερβολικό. Μην φανταστούμε ότι ένα άτομο το οποίο έχει ένα δέρμα που κρέμεται, ότι ξαφνικά θα τεντώσει το δέρμα του και θα γίνει αυτό που φαντάζεται και αυτό που βλέπει στις διαφημίσεις. Όμως μας δίνει ένα μικρό βαθμό σύσφυξης του δέρματος, το οποίο είναι αρκετό ώστε να αποφύγουμε την πιθανή χαλάρωση που θα μπορούσε να μας δημιουργήσει η αφαίρεση του λίπους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά είναι, είπαμε, τα πλεονεκτήματα της λέιζερ λιπόλυσης. Μετά κάνουμε την παλμική λιποαναρρόφηση. Η παλμική, είπαμε, έχει τα πλεονεκτήματα της λεπτής κάνουλας. Ποια είναι αυτά? Πιο ομοιογενής αφαίρεση. Είναι λογικό ότι ένα πιο λεπτό εργαλείο θα κάνει πιο λεπτομέρεια, θα κάνει πιο λεπτοδουλειά. Το άλλο πλεονέκτημα είναι ότι η τρυπούλα που κάνουμε είναι πολύ πιο μικρή, είναι ανεπαίσθητη, άρα δεν έχουμε σημάδια. Ή αν θέλετε, για να είμαι πιο ακριβής, ένα σημάδι υπάρχει, αλλά θα πρέπει να ψάξει κανείς πολύ για να το βρει. Είναι πραγματικά ανεπαίσθητο. Άλλο πλεονέκτημα είναι ότι μπορούμε να κάνουμε και επιφανειακή λιποαναρρόφηση. Μπορούμε να πάμε ακριβώς κάτω από το δέρμα, το οποίο και αυτό προκαλεί μια ρίκνωση, μια σύσφυξη στο δέρμα και επιπλέον πολλές φορές σε κάποια άτομα βοηθάει και στην κυταρίτιδα, στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Και τέλος, το άλλο πλεονέκτημα, το μηχάνημα έχει ένα σύστημα διήθησης, ένα υγρό το οποίο βάζουμε στην αρχή, η οποία διήθηση γίνεται με καλύτερο τρόπο, άρα έχουμε καλύτερη σύσπαση στα αγγεία, άρα δεν έχουμε απώλειες αίματος. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματα της κάθε μεθόδου, τις οποίες δύο μεθόδους τις χρησιμοποιούμε ταυτόχρονα σε συνδυασμό μεταξύ τους. Τώρα, η διαδικασία αυτή γίνεται σε χώρο νοσοκομείου. Εκτός εάν πρόκειται για μια πολύ μικρή έκταση περιοχής, η οποία μπορεί να γίνει άνετα με τοπική αναισθησία στο ιατρείο. Όμως προσοχή σε αυτό. Πρέπει να είναι πολύ μικρή περιοχή. Μιλάμε δηλαδή για έκταση όσο μία παλάμη. Όταν πάμε σε μέτριες ή μεγάλου βαθμού λιποαναρροφήσεις, είναι απολύτως απαραίτητο να γίνεται σε καλά οργανωμένο χώρο. Σημαντικότατη είναι η ασφάλεια. Το πρώτο που κοιτάμε είναι η ασφάλεια. Πολλά άτομα έρχονται, έχουν στο μυαλό τους το αποτέλεσμα και αγνοούν όλα τα υπόλοιπα. Δεν καταλαβαίνουν ότι το πρώτο που πρέπει να κοιτάξουν είναι πώς θα κάνουν τη διαδικασία αυτή υπό τις καλύτερες και ασφαλέστερες συνθήκες. Δεν υπάρχει διαδικασία εύκολη και δεν υπάρχει διαδικασία δύσκολη. Κάθε διαδικασία την οποία την κάνουμε με σεβασμό γίνεται εύκολη και αν την κάνουμε χωρίς σεβασμό γίνεται δύσκολη. Άρα όλα κινούνται γύρω από το πώς θα αντιμετωπίσουμε τη διαδικασία την οποία κάνουμε. Σημασία έχει μεγάλη και η παρουσία του αναισθησιολόγου. Ο αναισθησιολόγος θα φροντίσει καταρχάς για την ασφάλεια της όλης υπόθεσης, αλλά και για την άνεση του ασθενούς. Δηλαδή το πώς θα μπλοκάρει τους υποδοχείς του πόνου, ώστε το άτομο αυτό να μην έχει πόνο κατά τη διάρκεια, αλλά και μετά την επέμβαση. Η σωστή εισαγωγή στην αναισθησία θα έχει μεγάλη σημασία ακόμα και μία εβδομάδα μετά την λιποαναρρόφηση, ώστε το άτομο αυτό να αισθανθεί άνεση και να μπορέσει να επιστρέψει στις δραστηριότητες του το συντομότερο δυνατόν.